Κάποιο συνδυασμό, κάποιο πρόγραμμα. Αυτά θα τα ακούσετε αναλυτικά από το Μανώλη τις επόμενες μέρες και ελπίζω να είστε και όλοι εκεί. Σας κάλεσα εδώ για να σας πω και να σας εξηγήσω τι κάνει ένα νέο 21 ετών να ασχοληθεί σε αυτή την ηλικία. Δεν θα πω με την πολιτική, γιατί δεν θεωρώ ότι θα ασχοληθώ με την πολιτική, αλλά να ασχοληθεί με τα κοινά του τόπου που γεννήθηκε, που μεγάλωσε και που θέλει να συνεχίσει να ζει. Είναι λοιπόν εκείνη η ηλικία γύρω στα 21-22 που τελειώνεις τις σπουδές, που είσαι γεμάτος όνειρα, ελπίδες, πας να κάνεις το επόμενο βήμα και συνειδητοποιείς ότι τα πράγματα δεν έχουν καμία σχέση με το πώς τα έχεις στο μυαλό σου. Καμία σχέση με το πώς σου τα είχαν πει ίσως. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν γεννιέται το ερώτημα. Ωραία, εγώ τι κάνω τώρα, πώς συνεχίζω από εδώ και πέρα. Για μένα οι επιλογές ήταν δύο. Η μία είναι σηκώνω τα χέρια. Σηκώνω τα χέρια και λέω δεν θα ασχοληθώ, γιατί θα φύγω έξω. Θα φύγω έξω όχι γιατί το θέλω, γιατί το αισθάνομαι, αλλά γιατί ρε γαμώ τόσα χρόνια σπουδάζω, δεν γίνεται να κάτσω εδώ και να είμαι άνεργος. Ή και αν μείνω εδώ, δεν θα ασχοληθώ γιατί θα βγάλω εγώ το φίδι από την τρύπα. Η άλλη επιλογή είναι σηκώνω τα μανίκια. Σηκώνω τα μανίκια και τους λέω όχι. Εγώ θα κάτσω εδώ. Θα κάτσω εδώ για να παλέψω. Να παλέψω για τους φίλους μου, τον τόπο μου και το μέλλον μου. Να παλέψω για τα όνειρά μου και να κάτσω εδώ για να πείσω όσους δεν πιστεύουν ότι μπορούμε να έχουμε ένα καλύτερο αύριο. Γιατί μπορούμε να έχουμε ένα καλύτερο αύριο. Είναι στο χέρι μας. Πιστεύω όλοι οφείλουμε στους εαυτούς μας, στα παιδιά μας, τα παιδιά που θα κάνουμε εμείς νεότεροι, μια τέτοια προσπάθεια. Γιατί όπως έλεγε και ο Μολιέρο, ευθύνη δεν έχουν μόνο αυτοί που δημιούργησαν μια κατάσταση, αλλά και αυτοί που βλέπουν ότι είναι λάθος και δεν κάνουν τίποτα. Από εκεί και πέρα λοιπόν εμείς αποφασίζουμε. Θεωρώ... Πάμε. Θεωρώ ότι και να χάσουμε μία μάχη δεν έγινε και τίποτα. Και μία και δύο. Πόσοι πόλεμοι κερδίθηκαν χάνοντας μάχες. Το θέμα είναι ότι εμείς θα είμαστε εκεί κάθε φορά να σηκωνόμαστε και να προσπαθούμε με όλο περισσότερο σθένος. Και γιατί δεν απελπιζόμαστε. Ξέρετε, τα τελευταία χρόνια ακούω πολύ τον όρο ανάπτυξη. Ανάπτυξη για μένα δεν είναι στους αριθμούς. Δεν είναι στα λογιστικά βιβλία, ούτε στις ειδήσεις των 8. Ανάπτυξη για μένα είναι το χαμόγελο στο πρόσωπο του πατέρα μου, του αδελφού μου, του φίλου μου. Αυτή την ανάπτυξη θέλω για τον τόπο μου και αυτή την ανάπτυξη είμαι εδώ και για αυτή την ανάπτυξη θα προσπαθήσω. Πολλοί μας λένε ότι ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Όντως, δεν φέρνει την άνοιξη. Αλλά φέρνει έναν άλλο κούκο. Και τότε ο ένας με τον άλλον μαζεύονται πολύ και μπορούν να φέρνουν την άνοιξη. Γιατί για μένα ο χειμώνας και η άνοιξη είναι μέσα μας. Από εκεί και πέρα εμείς αποφασίζουμε. Και εγώ έχω επιλέξει την άνοιξη, όχι γιατί είμαι ρομαντικός ή ουτοπιστής, απλά γιατί είμαι ασυμβίβαστος. Γιατί δεν μπορώ να συμβιβαστώ με μια τέτοια κατάσταση. Θεωρώ ότι άμα περιμένουμε τα πράγματα να αλλάξουν έως διαμαγείας, δυστυχώς δεν θα αλλάξουν. Αν περιμένουμε κάποιος τρίτος να έρθει να μας βοηθήσει, δεν θα μας βοηθήσει. Πιστεύω πρέπει να πούμε, όχι όταν το κάνει ο γείτονας, θα το κάνω εγώ. Όχι από αύριο, από σήμερα, από αυτή τη στιγμή. Από αυτή τη συγκέντρωση ξεκινάμε όλοι για ένα καλύτερο αύριο για τον τόπο μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Φίλε Δημήτρη, άκουσε από σένα ο λαός του Σαρονικού πρακτικά και μετρημένα. Έλα πάρε τη λύρα σου, να πούμε ένα τραγούδι, να το κρεμάς στο πέτο σου σαν όμορφο λουλούδι. Φίλε Δημήτρη, άκουσε τι θέλει από σένα ο λαός του Σαρονικού, πρακτικά και μετρημένα. Θέλει να είσαι συνετός σοφρόν, μελετημένος, να είσαι πανταχού παρόν και όχι βολεμένος. Σε οβαργραφείο άνετος να πλώνεις τα ποδάρια και σε καθρέφτη να κοιτάς μην πέσουν τα φουλάρια
Έχεις κτητορική γενιά από πάπου πατερά. Πατάς σε γερά θεμέλια, δεν είσαι στον αέρα. Είσαι νέος δραστηριος, πολλοί ξέρουν για σένα, τα θετικά και αρνητικά τα έχουν σημαδεμένα. Πάνω αν πάρουν τα μυαλά, σιρόκο και πουνέντε, τότε θα βλέπεις φίλε μου πάντα πέντε χέριον δάχτυλα ανοιχτά με νύχια μαυρισμένα, στον δρόμο σου όταν περνάς, στα μάτια σου ρηγμένα. Θέλεις κορναρίσματα, μεγάλες χαιρετούρες κι ο άσος στο μανίκι σου να έχει πολλές κουλούρες, να δείχνει αμέτρητα 100, πολυάριθμα τα 1000. Έχεις να τρέξεις φίλε μου πολλά δύσκολα μίλια, όμως το ξέρω πως μπορείς, γιατί σε πεισματάρεις και θα πετύχεις να βρεθείς στο προπό 13. Κι όσα κι αν είναι τα λεφτά κι η δόξα που θα έχεις, μοίρασέ τα στο λαό και πάντα να προσέχεις. Αριστερά, δεξιά, λοξά, προπαντών από πίσω και πως ακολουθώ κι εγώ θα τραγουδήσω τη μέρα που θα γίνεσαι ο σύμβουλος στην πόλη. Τις στίχους αυτούς που έγραψα να τους ακούσουν όλοι και εσύ απλά να μην διάς Δημήτρη και να ξέρεις πως όλοι θέλουν πραγματικά την νίκη να τους φέρει. Νίκη να νίκεις όλους μας, μικρούς νεούς μεγάλους, και εμείς θα σε τιμήσουμε και εσύ με όλους τους άλλους, τους δημοτικούς σύμβουλους, αρχιστέ εργασία, με κέφι, με χαμόγελο και πολλή φαντασία, να πουν όσοι σας ψήφισαν πως άξιζε τον κόπο, την ψήφου σε εσάς να δώσουνε για πρόοδο στον τόπο. Και καλή νίκη μου, νίκη πολύ μεγάλη, που ευχομένα έχετε που να τους πιάσει ζάλι. Όσοι βάζανε τρικλοποδιές σε τούτο τον αγώνα, εμείς τους περιμένουμε στο Δήμο το στρατόνα. Όλοι ενωμένοι ας μείνουμε, ωφελήμοι στον τόπο που οι προγονείς μας έφτιαξαν με πόνο και κόπο. Να ξημερώσει Κυριακή του Μαΐ 25, να κοπάσουνε οι άνεμοι σλόκος και πουνέντε, να στήσουμε τρικούβερτο γλέντι εις τα καλύβια, στον κουβάρα στη φωκαία να γράφουν τα μολύβια, την κάθε ψήφο χωριστά, τιμητική που θα έχεις, να ακουστούνε μπαλωδιές στις αναβείς ουράχεις,
να αφήσεις με τη λύρα σου κωδίες να ακουστούνε, όλοι να τραγουδήσουμε, επένους να σου πούμε. Και στη μέση να βάλουμε το φίλο το Μανώλη, να αρχίσει πρώτο στο χώρο κι η σύμβουλοι του όλοι χέρι με χέρι να πιαστούν, να χορεύουν πεντοζάλι σύρτο καλαμάθιανο με στίχους του Μιχάλη. Να ευχαριστήσουμε τον Μιχάλη τον Μαρκάκη για τους υπέροχους στίχους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, τώρα είναι κουραστικό αυτό με τα ευχαριστώ, αλλά θέλω να τα πω. Πρώτα απ' όλα την οικογένειά μου που με στηρίζει σε αυτή με την προσπάθεια. Πολύ σημαντικό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Μανώλη Τσαλικίδη που μου έκανε την τιμή να με βάλει στο ψηφοδέλτιό του. Τους φίλους που βάζουν υποψήφιους Λεωνίδα Λάβδα, τον Αντρέα τον Κωνσταντέλο και την Άννα την Κανελοπούλου. Και θα ήθελα να έρθει και ο Μανώλης να μας πει ένα γεια. Και, συγγνώμη, απλά τον έκλεινε η μητέρα μου και τον υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο, τον Μίλτο τον Βρέκα, που βάζει με τον Αντώνη τον Ράκη. Όπως καταλάβετε, έχει ανέβει ο πύχης ψηλά πάρα πολύ και με τα τραγούδια κυρίως και τα... εγώ θα πω πάρα πολύ λίγα, ελάχιστα θα το πω, γιατί πραγματικά θέλω να μείνει και η εικόνα και τα λόγια του Δημήτρη σας να μείνουν. Αυτό που θέλω να πω είναι να τον ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για την εμπιστοσύνη που μου έδειξε και βρίσκεται σε αυτή την προσπάθεια. Αυτή η προσπάθεια, αυτή η παράταξη που πραγματικά η εικόνα της είναι ο Δημήτρης, θέλει να είναι ο Δημήτρης και τα άλλα νέα παιδιά. Δεν θέλουμε να δώσουμε το λόγο στα νέα παιδιά έτσι θεωρητικά και αόριστα, το κάνουμε πολύ συγκεκριμένα. Θέλω να ξέρετε ότι κοντά στο 70 και πάνω της 100 είναι από τους ανθρώπους που αποτελούν την παράταξή μας στην προσπάθεια, είναι άνθρωποι που ασχολούνται για πρώτη φορά και κοντά στο 20% είναι παιδιά μέχρι 30 ετών. Αυτό, αν θέλετε, είναι μια πολύ σημαντική προτεραιότητα στο στόχο που βάλαμε και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι που αυτή η προσπάθεια έχει καταλήξει με αυτόν τον τρόπο. Θέλω λοιπόν για άλλη μια φορά να τον ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη του και εκείνον και την οικογένειά του και να του ευχηθώ κάθε επιτυχία που θα την έχει μαζί με την επιτυχία τη δικιά μας, να είναι κοντά μας για να μπορέσουμε να δώσουμε αυτό που χρειάζεται σήμερα η κοινωνία, μια νέα ματιά. Δεν ισχυριζόμαστε ότι θα έρθουμε εφόσον εσείς αποφασίσατε στο Δήμο και θα λύσουμε την άλλη μέρα τα προβλήματα, προς Θεού. Σας υποσχόμαστε όμως ότι θα προσπαθήσουμε πάρα πολύ με ειλικρίνεια και θέλοντας να έχουμε εσάς συνέχεια δίπλα μας. Μια προσπάθεια που δεν έχει καμία κομματική δέσμευση, καμιά κομματική στήριξη, γιατί πιστεύουμε ότι η διοίκηση του Δήμου δεν πρέπει να είναι το μακρύ χέρι κανενός κόμματος στα κοινά, αλλά να είναι ο εκφραστής της κοινωνίας. Αυτή την προσπάθεια κάνουμε, σε αυτή την προσπάθεια θέλουμε να μας στηρίξετε και πραγματικά χαιρόμαστε γιατί όλο αυτό το διάστημα αυτό που εισπράττουμε είναι πάρα πολύ θετικό, πολύ ζεστό και πιστεύω ότι θα μας φτάσει μέχρι το τέλος, μέχρι τη νίκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και το Δημήτρη ιδιαίτερα.